Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι αναμφισβήτητο ότι το ισχύον επί δεκαετίες εκλογικό σύστημα στην αυτοδιοίκηση εφαρμόστηκε χωρίς κανείς ποτέ σοβαρά να αμφισβητήσει την δημοκρατικότητα αλλά και την αποτελεσματικότητά του. Οι φωνές και οι απόψεις που ακούστηκαν και εδώ σήμερα για ακόμα αναλογικότερη εκπροσώπηση των παρατάξεων είναι για μας προβληματισμοί γόνιμοι και συζητήσιμοι. Κανείς όμως και ποτέ δεν έθεσε θέμα όπως αυτό τίθεται με την νομοθετική πρωτοβουλία της κυβέρνησης. Είναι όμως επίσης γνωστό ότι οι συντάκτες του προεκλογικού προγράμματος της Νέας Δημοκρατίας είχαν την πρόνοια να προαναγγείλουν αυτή την ιδιοτελέστατη πολιτικά έμπνευση, να περιορίσουν δηλαδή τη βάση δημοκρατικής νομιμοποίησης των ερετών προσώπων και οργάνων της αυτοδιοίκησης. Και ήταν και παραμένει πολιτικά ιδιοτελέστατη για δύο κυρίως λόγους. Καταρχήν γιατί η Νέα Δημοκρατία διαχρονικά ως παράταξη ποτέ δεν πίστεψε και ποτέ δεν εμπιστεύτηκε τους αυτοδιοικητικούς θεσμούς και επομένως ήθελαν και θέλουν να περιορίσουν εμέσως το κύρος και την ισχύ των ερετών εκπροσώπων τους. Και δεύτερον, γιατί θεωρούσαν και θεωρούν ότι η ρύθμιση συγκεκριμένη εξυπηρετεί καλύτερα τις μικροκομματικές εκλογικές επιδιώξεις τους. Αρκετούς μήνες μετά τις εκλογές και αρκετούς μήνες πριν από σήμερα, ο γνωστός προάγγελος των κακών ειδήσεων για την Ελλάδα και τους Έλληνες, ο σύγχρονος κάλχας, ο κύριος Μεϊμαράκης, κήρυξε από του γνωστού άμβονος των κυριακάτικων εφημερίδων την επιχείρηση 42%. Ακολούθησαν μερικές μέρες επιμελημένης δίθεν αμηχανίας από πλευράς κυβερνητικής παράταξης, όπου ο κύριος Παυλόπουλος έλεγε όχι, ίσως, ναι, θα δούμε, αλλά. Η κυρία Μπακογιάννη πήρε σαφή και κατηγορηματική θέση ενάντια στην προαναγγελθήσα από τον κύριο Μεϊμαράκη πρωτοβουλία, μέχρι βέβαια να συνταχθούν άπαντες, είτε δια της συμπράξεως είτε δια της σιωπής, στην άκαμπτη γραμμή του κομματικού τους μέντορα. Από τότε μέχρι σήμερα, όλο αυτό το διάστημα, διεξάγεται, επιτρέψτε μου να σας πω, μια πάρα πολύ άχαρη συζήτηση. Άχαρη γιατί καταρχήν επρόκειτο για συζήτηση παροδία, μια και περιορίστηκε πάρα πολύ προσεκτικά αμιγώς εντός των ορίων της κυβερνητικής παράταξης και των κυβερνητικών οργάνων, και πώς να μην γίνει έτσι άλλωστε όταν εξ αρχής όλα τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα αλλά και όλοι οι συλλογικοί φορείς της αυτοδιοίκησης εξεδήλωσαν με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο την αντίθεσή τους σε αυτή την έμπνευση κομματικής αλχημίας πάνω στους αυτοδιοικητικούς θεσμούς. Ο δεύτερος λόγος που η συζήτηση αυτή ήταν επί μήνες άχαρη ήταν γιατί τα επιχειρήματα αυτού του κυβερνητικού ουσιαστικά μονόλογου ήταν τόσο φτωχά και έολα που δεν άντεχαν στη βάσανο της συζήτησης και της αντιπαράθεσης, αλλά ούτε απλά μπορούσαν να σταθούν απέναντι στην κοινή λογική. Και ήταν κυρίως άχαρη, αγαπητοί συνάδελφοι, γιατί την ώρα που όχι απλά είναι όριμες οι συνθήκες, αλλά είναι κοινωνική απέτηση και αναγκαιότητα να ανοίξουμε μια σοβαρή συζήτηση για το νέο κύμα τομών και αλλαγών που θα διαμορφώσουν ένα σύγχρονο, όπως είναι οι απαιτήσεις και του ευρωπαϊκού γίγνεσθε, του περιβάλλοντος που ζούμε, διοικητικό σύστημα. Ασχολείστε και προσπαθείτε να συμπαρασύρετε ολόκληρο το πολιτικό σύστημα στο πώς θα χωρέσει το εκλογικό σύστημα της αυτοδιοίκησης στην προκρούστια κλίνη των μικροκομματικών σκοπιμοτήτων της Νέας Δημοκρατίας. Αν όμως, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ήταν άχαρη αυτή η συζήτηση, η δημόσια συζήτηση τόσους μήνες, είναι περισσότερο άχαρη και νομίζω δεν περιποιεί τιμή στο Ελληνικό Κοινοβούλιο να συνεχίζεται με τους ίδιους όρους εδώ μέσα σήμερα. Τι συζητάμε άραγε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι? Συζητάμε σοβαρά αν η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός και οι αυτοδιοικητικοί θεσμοί είναι
οντότητες πολιτικές και διοικητικές που μπορούν να συσχετιστούν ως προς τον τρόπο εκλογής τους. Αυτό νομίζω ότι αποτελεί πολιτική ακροβασία στα όρια της θεσμικής ύβρεως. Δεν μπορεί κανείς σοβαρά να παρουσιάζει τέτοια επιχειρήματα. Συζητάμε επίσης αν περιορίζονται, υποτίθεται, οι αθέμητες διαπραγματεύσεις ή συναλλαγές, ή όπως αλλιώς τις χαρακτηρίζεται, μεταξύ των δύο γύρων με την προτινόμενη ρύθμιση. Μπαίνει κανείς στον κόπο να μας απαντήσει ότι αν την 1η του Γενάρη του 2007 θα εγκατασταθούν δηλαδή στη χώρα μας, κύριε Υφυπουργέ, δύο ειδών δήμαρχοι και νομάρχες. Οι θεμητοί που θα έχουν προκύψει με το 42% και οι αθέμητοι που ίσως είναι και περισσότεροι, διότι θα έχουν προκύψει μετά από επαναληπτική εκλογή δευτέρου γύρου. Πώς αλήθεια προστατεύεται το σύστημα από την εμφάνιση στην πιο ακραία εκδοχή των συναλλαγών πριν τον ένα και μοναδικό γύρο. Αλλά επίσης θα ήταν πάρα πολύ για μας χρήσιμο να πάρετε το θάρρος αυτή τη θεωρητική συζήτηση να τη μετατρέψετε σε ουσιαστική και πρακτική, αναφέροντάς μας ποιοι, με ποιο τρόπο και με ποια κριτήρια επιδίδονταν σε αυτές τις συναλλαγές, διότι ήδη ακούστηκαν εδώ νομίζω πάρα πολύ χαρακτηριστικά παραδείγματα που σας χαρακτηρίζουν. Επίσης συζητάμε, υποτίθεται, σοβαρά σε αυτή την αίθουσα αν η άσκηση των πολιτικών δικαιωμάτων των πολιτών και η ενίσχυση των δημοκρατικών θεσμών, η βάση νομιμοποίησης των αιρετών οργάνων της αυτοδιοίκησης είναι ζητήματα που σχετίζονται με το δημοσιονομικό κόστος και με τη δίθεν ταλαιπωρία των πολιτών. Όχι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Εμείς είπαμε από την αρχή καθαρά ότι αυτό το ζήτημα για μας είναι ζήτημα αρχής και ποιότητας της δημοκρατίας και η στάση μας είναι στάση αρχής και το καταψηφίζουμε. Είμαστε όμως έτοιμοι, θα μου δώσετε ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, να αρχίσουμε ένα ουσιαστικό διάλογο για όλα αυτά που σας είπα. Και εμείς έχουμε καταθέσει από το Σεπτέμβριο ένα ολοκληρωμένο προγραμματικό πλαίσιο για αυτά και περιμένουμε επιτέλους αυτό τον εθνικό διάλογο που ο Πρωθυπουργός στις συναντήσεις του και με την ΚΕΔΙΑ και με την ΕΝΑΕ προανήγγειλε, αλλά δεν ξέρουμε αν διεξάγεται, με ποιους διεξάγεται και με ποια ατζέντα. Προφανώς δεν διεξάγεται και αυτός ο διάλογος καθόλου. Θα μου επιτρέψετε να κλείσω κάνοντας μία τελευταία αναφορά. Επειδή στο σχέδιο νόμου διαδραματίζεται και η τελευταία πράξη μιας από τις πολλές γαλάζιες φαρσοκομωδίες που παρακολούθησαν αυτούς τους 22 μήνες οι Έλληνες πολίτες. Αυτή που είχε τίτλο «Η επιστροφή του θείου». Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, νομίζω ότι είναι φανερό ότι η εκ των υστέρων και εκ του ασφαλούς νομιμοποίηση της νομιμότητας, γιατί αυτό κάνετε με αυτή την ρύθμιση για την ερμηνευτική εγκύκλιο, δεν προσφέρει τίποτα και δεν διασφαλίζει ότι δεν θα παρουσιαστεί το πρόβλημα στο μέλλον. Η διασφάλιση γίνεται αν εκφραστεί έγκαιρα και αν εκφραζόταν έγκαιρα και αποφασιστικά η πολιτική βούληση όταν έπρεπε, αν δεν υπήρχε ανοχή σε παράνομες συνθέσεις του Ανώτατου Ειδικού Δικαστηρίου και αν δεν υπήρχε η αίσθηση ότι κάποιοι κλείνουν το μάτι σε ακραίες νομικές ερμηνείες και ακροβασίες επειδή συγκυριακά τους εξυπηρετούσαν. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν θα αποφύγω τον πειρασμό να σας πω ότι παρόλο που εμείς είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και το ξέρετε ως παράταξη και νομίζω ότι και καλά κάνουμε, εμπεδώνεται όμως από τις απροσεξίες σας ένα αίσθημα στους Έλληνες πολίτες ότι ό,τι κινείται στην εμβέλεια της εύνοιας ή της προστασίας του Πρωθυπουργού, είτε του απονέμονται πτυχία, είτε του απονέμονται έδρες, είτε του απονέμεται μια αυξημένη προστασία. Προσέξτε λοιπόν, γιατί το λογαριασμό αυτόν θα τον πληρώσετε ως παράταξη. Θα τον προπληρώσετε τον Οκτώβριο, ως προκαταβολή θα δώσετε τότε είτε με 42 είτε με 22 και θα τον αποπληρώσετε όποτε επιλέξετε. Το πολιτικό σύστημα όμως δεν σας χρωστά τίποτα, κύριε συνάδελφε.